Λοιπόν, ξεκινήσαμε εδώ τις εργασίες για το RX-7. Ξεκινήσαμε με την αλλαγή δίσκο-πλατό. Πώς το βλέπεις το παλιό δίσκο, Στέλιο? Πιστεύω ότι είναι δυνατός τούτος. Αυτό κάνει και για... Αυτό κάνει για αυτή. Κάνει και για κάλαντα. Τώρα το... θα το δώσουμε σε κάνα παιδάκι. Και κάτι άλλο θυμίζει δηλαδή. Μπορεί να φανεί και περίεργο. Εδώ αυτό ήταν διαλυμένο τελείως. Έχουμε το δίσκο πλατό. Αυτό εδώ είναι μια συνταγή του Στέλιου, Ναι. το δίσκο πλατό, για να έχουμε ένα μαλακό πετάλι με περισσότερο grip. Να έχει την άνεση, αλλά να είναι και... Και να μην μας κουράζει. Για να δούμε τα μάξι. Εδώ βλέπουμε το LAN, εδώ τον καταλήτη, ο οποίος Να ταξιδέψει. θα ταξιδέψει, όπως λέει ο Στέλιος. Στέλιο, πότε θα φτιάξει σχέδιο για την εξάτμιση? Καπάκι μετά από εδώ πάμε στο εργαστήριο. Θα κάνουμε σχέδια κανονικά. Αυτό έχει φύγει. Απλά δεν το ξέρει. Είναι εκεί πέρα για λίγο. Έτσι για το πλάνο. Τέλεια, τέλεια. Θα δούμε, εδώ είναι το Σασμάν. Είναι σε καλή κατάσταση. Σε πολύ καλή κατάσταση το Σασμάν. Το βλέπουμε κιόλας. Αντέχουνε, Στέλιο, αυτά τα Σασμάν? Πιστεύω ότι είναι ό,τι πιο δυνατό υπάρχει για τουρμπάτι. Στα RX-7 αντέχουν αυτά τα Σασμάν. Αντέξει το σάσμαν. Το διαφορετικό πίσω δεν ξέρω και ίσως χρειαστεί 9 έτσι. Ναι. Αλλά έχουμε και για εκεί λύση. Για πίσω. Έχεις και εκεί συνταγή? Έχουμε και εκεί συνταγή. Τι γίνεται? Συνταγές, όχι συνταγή. Ήξερα που ήρθα. Όχι, εντάξει, πάντως είναι μια δουλειά που η δυσκολία της δεν είναι στο σασμάν που βγαίνει και το καμαρώνουμε εδώ πέρα. Η δυσκολία της είναι ότι η βίδεση είναι 30 ετών και ό,τι ακουμπάς εδώ πέρα πρέπει να έχεις άγγιγμα από χειρουργείο. Είναι όλα παλιά. Αν δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, υπάρχει τρόπος λύσης, υπάρχουν ανταλλακτικά? Ανταλλακτικά φέρνουμε κάθε εβδομάδα. Το θέμα δεν είναι τα ανταλλακτικά. Το θέμα είναι να το πάρεις και να μην πληρώσεις μια περιουσία χωρίς να υπάρχει λόγος. Αν υπάρχει λόγος να πληρώσεις κάτι, τότε να είναι υπέρ σου. Ναι. Όχι να είναι επειδή το σκόρπισε κατεβάζοντας. Ξέρεις, γιατί πολλοί λένε, ρε παιδί μου, ότι παίρνεις αυτό το αμάξι, θα μπλέξεις, δεν θα βρεις πράγματα. Όχι, πράγματα κάθε εβδομάδα μπορούμε να φέρουμε. Εντάξει, το φαντάζομαι, είναι δύσκολο να βρεις, αλλά... Ναι, δυσέβρετα. Ναι. Αλλά εμείς από αυτό ζούμε. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος να το συζητάμε αυτό. Το ζήτημα, το βασικό ζήτημα είναι να μην έρθεις για ένα δισκόπλατο και να φύγεις με ένα σασμάν. Ναι. Πρέπει να ακουμπάς το αυτοκίνητο αυτό σε συγκεκριμένα σημεία. Δεν είναι δύσκολο να πεις. Είναι αρχαία τεχνολογία, αλλά δεν είναι και μπήκα Γιώργια, κατέβασέ το. Ναι, εντάξει. Μπορεί να κολλήσει δηλαδή η επισκευή αυτή σε 2-3 σημεία. Μπορεί να κολλήσει πολύ χοντρά. Χοντρά. Αλλά έτσι όπως το πάμε εμείς και το κάνουμε χρόνια, και σε άλλο συνεργείο να πάει, πάλι θα κατέβει εύκολα. Μετά από εδώ, σε άλλο συνεργείο να πάει, θα κατέβει εύκολα. Έτσι όπως το βγάλαμε όμως αυτό εκεί που ήταν και έτσι όπως βγήκε. Καλά, μας ταλαιπώρησε λίγο, αλήθεια είναι. Εντάξει, αλήθεια, αλλά δεν λέμε γιατί. Αλλά τέλος πάντων, αυτός που θέλει να πάρει ένα τέτοιο αυτοκίνητο και να κάνει αυτή την επισκευή πρέπει να το έχει υπόψη το ότι μπορεί να του φύγει πολύ το κοστολόγιο. Παρότι δεν είχε λυθεί ποτέ, Ναι. έτσι φαίνεται και εκεί φαίνεται η εμπειρία του άλλου να μπορεί να ταπεξέλθει στις εργασίες. Είναι ο καθένας στον τομέα του, Ο οπωσδήποτε. καθένας στον τομέα του. Γι' αυτό υπάρχει Εμείς εξειδίκευση. αυτή τη δουλειά την κάνουμε πόσο Ναι, καιρό. ναι, ναι. Γι' αυτό και υπάρχει εξειδίκευση. Εννοείται. Μα να σου πω κάτι, και εγώ 20 χρόνια μηχανικός είμαι, ήρθα εδώ να το φτιάξουμε παρέα το αυτοκίνητο, γιατί σε εμπιστεύομαι που ξέρεις. Δεν είναι ότι δεν θα μπορέσω να το κατεβάσω, αλλά πολύ πιθανόν κάνοντας αυτή την εργασία να δημιουργήσω προβλήματα τα οποία αν θα έρθω σε σένα δεν θα τα αντιμετωπίσω. Είναι, ο κάθε αυτοκίνητο έχει τα δικά του ληστικά, αυτό έχει τα δικά του εκεί που πονάει. Αλλά επειδή μπορείς να τα παρακάμψεις χωρίς να το καταστρέψεις το αυτοκίνητο, θα έχει μόνο και πληρώνει το set συμπλέκτη. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε λίγο τώρα να βάλουμε το δισκόπλατο, Ναι, να πάμε προχωρήσουμε λίγο γιατί μας πέρασε και η ώρα. Να βάλουμε το δισκόπλατο, να βάλουμε το σασμάν. Και να πας με το αυτοκίνητο σπίτι, Μίτσο. Να πάω. Έτσι πιστεύω. Έχει κανένα βενζινάδικο εδώ ανοιχτό. Το βενζινάδικο είναι άλλη δουλειά, αλλά εδώ σας μανάρα πάνω. Φοβερό. Το έκανες κούκλα. Ωραίος. Σαν τα δόντια. Μίτσο. Πολύ καλό. Ναι. Πάμε να βάλουμε το δισκόπλατο. Να κουμπώσουμε το σασμάν και ξανασυνεχίζουμε. Ναι. Μίτσο, τι συμβαίνει εδώ, ρε. Τίποτα, θα κάνουμε ένα κεντράρισμα του δίσκου τώρα Ναι. με το ειδικό εργαλείο εδώ του Στέλιου. Αυτή η συνταγή, Στέλιο, θα δουλέψει ή θα μας καταστρέψει? Κοίτα, άμα πατάς μεθανόλες όλη την ώρα. Ούψ, τι είπα τίποτα κακό. Ούψι. Έχεις τέτοιες βλέψεις για τα μάξι? Εσύ δεν είπες κάτι. Εγώ είπα. Εντάξει. Και τι. Άρα τεφαρίκι, Λέγε. Έλα. Με ψωμί, τα πιο δυνατά σας μάθω. Εντάξει, εγώ δεν έχω τώρα και εμπειρία σε αυτά, να σου πούμε αλήθεια. Δεν ξέρω
Ξέρω, στα σχέδια ας πούμε δεν αντέχαν τα ψωκίνητα. Πήγαινε 500 άλογα, δεν αντέχει. Δεν έχει πρόβλημα το Σαλμάν. Στάρα έχει 8. Καμία δε. Τα εξάρια, Πολύ μεγάλη διαφορά. Αλλά είναι και για άλλο λόγο τα Σαλμάν εκεί, δεν είναι? Ναι. Ατμοσφαιρικό, εξάρι, άρροπο. Ρε φίλε, το RX8 δεν βγήκε για να κάνεις κόντρες. Ώστε εκεί το έχεις Μίτσο το μαύρο. Παρανοήσανε μερικοί, Στέλιο. Το κιφ μαρακινό. Ναι, κοίτα, άμα το αγοράσει αυτό το αμάξι σε Ελλάδος σε ηλικία μπορεί να σε ταλαιπωρήσει χοντρά, όχι μαλακίες τώρα. 32. 32. Θα κάνουμε άλλη μια γύρα μετά. Ναι. 32. Βλέπεις το χέρι του μάστρα όμως, το έχει πιάσει... Παλμό. Ναι. Πρώτο στάδιο 32. Τι σφίγγεις, καπάκι σφίγγεις. Όχι, απλά επειδή είναι παλιά τα σπυρώματα δεν μπορώ να το πάω στο 45 που θέλω. Και προτείνω να μην πάει στο 45 μετά από 30 χρόνια το σπύρωμα του Βολάν. Ναι, έχεις δίκιο. Να το πάμε στο 37 και να το αφήσουμε εκεί. 37. 37. Δηλαδή σε νιουτόμετρα να το πούμε, μήπως και έχουμε Ευρωπαίους εδώ. Ξεκινήσαμε από τα 43 νιουτόμετρα. Πήγαμε στο 35 που είναι 47. Οκ. Μην το τραβάτε παραπάνω γιατί θα γίνει η χαρά του συνεργείου εδώ πέρα. 37. Οπότε το αφήνετε εκεί. Αλλιώς νιουτόμετρα 47. Ultra stick. Της, πώς το λένε, Spermatex. Λοιπόν, Μίτσο. Αυτά Στέλιο τα βλέπω σε κάτι βιντεάκια στην Αμερική, σε κάτι assembly και κάτι τέτοια περίεργα. Ναι, είναι συναμολόγηση, αλλά Ναι. καλό είναι να μπει τώρα εδώ γιατί μέχρι να πάει πάνω. Κατάλαβες πώς θα γίνει. Ναι, ναι, ναι. Κοίτα, αυτά είναι για τους ρότορες μέσα που δένουμε. Κανονικά είναι πανάκριβο βράσο. Είναι πανάκριβο. Αλλά τώρα δεν το χρειαζόμαστε. Γιατί μέχρι να το ανεβάσουμε και να μπει μέσα στην τρύπα πρέπει να είναι στη θέση του. Βάζεις λάδι για να μπει στην τρύπα, Βάζεις γράσο, συναρμολόγηση. Με λάδι και υπομονή, Γίνεται. έτσι. Γίνεται τι. Γίνεται καλή δουλίτσα. Καλή δουλίτσα. Πάει μέχρι μέσα. Κουπώνει αμέσως. Έτσι. Όπως θες πες το. Πάντως σε δουλειά γίνεται. Λοιπόν, Λοιπόν, να αφήσουμε λίγο τους φίλους μας να βάλουμε να κάνουμε μια δουλίτσα και να το πάρουμε μετά πάλι. ναι. Να ζητήσουμε και την βοήθεια εδώ πέρα. Τι χρώμα να κάνουμε τις ζάντες τελικά. Ναι, αυτό ας γίνει ένα δημοψήφισμα. Να κάνω ένα poll, δηλαδή βάλουμε ένα τι poll. χρώμα. Τι χρώμα Και- πάει με το κόκκινο. Τι χρώμα πάει με το κόκκινο που θα αλλάξει τη ζάντα, θα γίνει σαν αντάρι το λάστιχο με offset 30, Τόσο έξω. 35. Εντάξει, θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Ο νικητής κερδίζει μια δωρεάν αλλαγή λαδιών στο Κοίτα. συνεργείο μας. Θέλω look Need for speed. 90s. Σαν αυτά που άνοιγα πιτσιρικά στα Ναι, τα περιοδικά Ναι, Max Power Burnout. μπράβο. Θέλω αυτή την όψη, ρε φίλε. Ναι, Α, έτσι το είχα. συνδυασμένο βέβαια με τους, Japan, Anime, όλα αυτά μαζί. Όλα. Στο mixer και να διαλέξουμε ένα χρώμα. Νομίζω ότι του πάει, ρε φίλε. Αυτό είναι το που του πάει. Ας γίνει ένα poll. Ο Να το πρώτος που θα πετύχει στη σειρά το αποτέλεσμα των πολλών κερδίζει μια αλλαγή λαδιών. Ο πρώτος που θα απαντήσει ενώ στη σειρά. Αυτό εδώ Ναι. είναι ραγωγός για τα φρένα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ναι, όντως. Αυτό είναι το Το βλέπα πριν και λέω ότι έχουν φτιάξει μάκες εδώ πέρα. Κι όμως δεν το είχε σκεφτεί κανένα να το κοιτάξει. Ναι, δηλαδή από εδώ. Μου έκανε εντύπωση που το είδες. Αυτό κοίταζα πριν από εδώ. Από εδώ. Χωρίς πολλά. Αραγωγός για τα φρένα, φίλε. Τάκα μέσα. Για να το δείξω λίγο καλύτερα. Εδώ. Κάτι θυμόντουσαν. Μαγιά. Μαγιά. Κάτι θυμόντουσαν.
Λοιπόν, πάμε να κουμπώσουμε το σασμάν. Σιγά σιγά. Γιατί βλέπω να μας παίρνει νύχτα. Τι έφτιαξες ρε Μίτσο πάλι? Κούμπωσε, κασέτα κούμπωσε, έτσι. Μίτσο, πώς το κάνεις αυτό ρε μάλλον? Κασέτα. Αυτό θα έλεγα. 20 χρόνια, φίλε, 20 χρόνια τόσα λίνο δένο, γρασάκια. τι να κάνω. Με τόσα γρασάκια που παίξανε να πούμε να μην έμπαινε. Είδες γιατί είναι σημαντικό το γράσο Μίτσο? Είδες, αυτό που δεν έχει γράσο τώρα ας πούμε δεν μπαίνει εύκολα, καταλαβες. Ξαφνικά μπήκε πάνω. Μόνο του. Μόνο να σε γαμίσω. Μάστορα, τη λάμπα. Κάτσε τώρα, δεν νιώσα. Τη λάμπα, να την ξεχάσουμε. Έχει τσιτσιμούτσια εκεί πέρα. Τι είναι, να βάλουμε τρομπάκι πάνω, μίζα. Τρομπάκι. Μίζα τρομπάκι. Μάστορα βάλε ό,τι Βαλβολίνες. Βαλβολίνες λέει. Θα ξεχάσεις βαλβολίνες, άντε γεια. Και μήπως έχεις και το τσουτσούνι να μου το δώσεις? Από τσουτσούνι, μάστορα, ό,τι θες, εγώ εδώ. Εντάξει, όχι για μένα. Να τα πας εκεί που θέλεις. Για ένα φίλο μου ρωτάω. Να τα πας εκεί που θέλεις τα τσουτσούνια σου. Εγώ θέλω το τρομπάκι. Πω ρε, ακουστική. Καλύτερο και από καινούριο το κάνεις. Έτσι που λες, παρεξηγημένα αυτά τα μοτεράκια. Πολύ παρεξηγημένα. Κρίμα όμως. Κρίμα. Γιατί είναι ωραία δουλειά. Παρε- Δηλαδή δείχνεις συνέχεια σημεία εσύ τα οποία είναι μυστικά. Ας πούμε, του έδειξες εδώ πέρα τώρα του όποιου φίλου παρακολουθεί. Τον αραγωγό για τις δαγκάνες ρε. Όταν λέμε ότι κάποτε φτιάχνανε αντρικά αυτοκίνητα. 1900. Βέβαια. 90. Έβαλε ο κατασκευαστής σε ένα αυτοκίνητο δρόμου αραγωγό για τα φρένα. Στη δαγκάνα. Ναι, Λέγεται. άντε γεια. Κοίτα, πρέπει να έχει την κατάλληλη Χώμα. ηλικία για να το πάρει αυτό το αμάξι να εκτιμήσει. Το πέτυχα ένα πιτσιρίκο προχθές και μου έλεγε: εγώ όταν το είχα ήμουν 19, λέει και δεν το εκτίμησα. Και δουλεύει κιόλας εδώ κοντά. Εγώ το είχα λέει στα 19 μου, δεν το εκτίμησα. Ήθελα το Uno Turbo λέει και το έδωσα το Uno Turbo και πήρα αυτό. Και δεν είναι Uno Turbo, ρε φίλε. Αυτό είναι και τα 400 κιλά πιο βαρύ να πούμε. Ναι, τι 400. Το Uno πόσα κιλά ήταν? 700-800, ναι. Τσόφλι. Τσόφλι. Δηλαδή δεν το παίρνεις αυτό το αμάξι να πας να βαρέσεις κόντρα με το Uno Turbo. Εκτός στο μαμά, έτσι. Ναι. Μιλάμε για μαμά. Και κατάλαβες τι θέλω Πάρε να ένα σου πω, λεόν, ναι. ας πούμε, κάτω εκεί πέρα Ναι. 1100 ευρώ ένα κοιτάκι να πιάσεις 400 άλογα να κάνεις δουλειά. Άμα είναι να δώσεις 20 χιλιάρικα Ναι, για να δηλαδή. κυνηγέσαι με το Uno Ακριβώς. ή να το πρόβλημά κυνηγέσαι σου. με τα Λεόν. Ο κάθε ένας στον τομέα του, ρε φίλε. Το κάθε πράγμα έχει το. Ο κάθε πράγμα έχει το μάστορά του. Ο κάθε ένας στον τομέα του, φιλέ. Ναι. Ξαναλέω, εγώ δεν είμαι κομπλεξικός, δεν έχω πρόβλημα ούτε με τα Λεόν ούτε με τα Uno. Απλά άλλο αμάξι το ένα, ρε φίλε, άλλο αμάξι το άλλο. Δεν πάει, δεν κολλάει να συγκρίνεις αυτό. Είναι σαν να πας για μήλα μαχλάδια. Δεν είναι τα ίδια πράγματα. Ναι, τώρα δηλαδή και ο πιτσιρικάς μου το μαρτύρησε. Εγώ δεν του είπα ότι είμαι το συνεργείο εδώ. Πήγα να πάρω τσιγάρα και να πτήρα. Και μου λέει, είχα πάει με το χτάρι μου. Μου λέει είναι κόσμο τσάλες. Όπα του λέω, το ξέρεις. Μου λέει ναι, λέει γιατί μίλησα και τη λαδίλα. Λέει. Δηλαδή ήταν μέσα στο θέμα ο άνθρωπος. Αλλά ο ίδιος παραδέχτηκε, χωρίς να του πω εγώ ποιος είναι, ότι το αγόρασε σε λάθος ηλικία αυτό το αμάξι. Και τώρα που βλέπεις πεταμένα πράγματα στο χωράφι τέτοια, είναι επειδή κατέληξαν σε λάθος χέρια. Αλλά όταν τα έχεις σε πολύ σωστή κατάσταση, Δεν φίλε, να σου πω κάτι. Δεν είναι λογικό να παίρνεις RX8 με 4 και 5 χιλιάρικα. όχι. Και να κάνει, όταν το πουλάγανε ναι. να κάνει 30. Δεν γίνεται. Δεν είναι λογικό. Είναι ένα αυτοκίνητο που η αξία του είναι πολύ μεγαλύτερη. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί πήγε σε λάθος χέρια σε ανθρώπους που δεν ξέραν τι αγοράσανε. Και αφού δεν ξέραν τι αγοράσανε, απογοητευτήκανε μετά από αυτό που πήρανε και έτσι βρεθήκανε να τα πουλάνε. Εγώ θεωρώ, φίλε, ότι αν έχεις μια τακτική συντήρηση, σωστή συντήρηση, όπως και στα εμβολοφορά, έτσι, για να το λέμε και αυτό. Ναι, ισχύει. Γιατί χαλάνε, λένε οι ρότορες, χαλάνε. Όχι, Γιατί. Ξαναλέω και τα Volkswagen, ας πούμε, δεν είναι άσχημα αυτοκίνητα. Όχι, ρε φίλε. Γνωρίζεις, ρε φίλε, ότι θα κάψουνε μπέκ. Γνωρίζεις ότι θα κάψουνε. Θα σου βαρέσει πιστόνι. Γνωρίζεις, τα γνωρίζεις από την αρχή αυτά. Είναι άμεσο ψεκασμού τα αυτοκίνητα. Ναι, ναι. Αλλά μέχρι εκεί, αν δεν τα πας δαμάλι, γιατί γι' αυτό βγήκαν αυτοκινητήρες, για να τους πας ματσούκι. Τα αυτοκίνητα πηδάνε, είναι σοβαρά αυτοκίνητα. Αλλά ξέρεις ότι έχει ημερομηνία λήξεως. Αυτό ξέρεις, έχει ημερομηνία λήξεως. Ναι. Όλα έχουν. Με τα εμβολοφόρα, με σφύρα τα πιστόνια, που είναι για να σηκώσει δύναμη. Ναι. Δεν έχουν ημερομηνία λήξης. Δεν χαλάνε. Όλα. Όλα έχουν. Τα μόνα που δεν έχουν είναι τα εργοστασιακά μαμά και πάλι όχι τα σπόρα αυτοκίνητα. Και το καταλαβαίνεις για το λόγο που φτιαχτήκανε κιόλας. Για δείξε να δούμε εδώ τι έβαλες.
Γιατί πολλές Δίζα φορές... κοντέρ. Τώρα αυτό το μεταξύ είναι δύο εποχές πίσω, έτσι. Καλά, τώρα μιλάμε για ποδήλατο με... για ποδήλατο με χειροκίνητο τέτοιο. Όποιος φίλος το επιχειρήσει, εδώ έχει μια εγκοπή. Πρέπει να μπει μέσα στο σφινόδρομο. Αλλιώς, το βλέπουμε που μπαίνει μέσα σιγά σιγά. Ωραία. Αλλιώς δεν θα έχει ούτε δίκτυ πια, ούτε σασμάν. Όποιος ξέρει και από μηχανές και παπιά παλιά, Ναι, και ποδήλατο με χιλιομετρική στερεότητα. Αυτές τις τεχνολογίες φτιάχνουμε. Είναι υπερσύγχρονο το μοντέλο. Ναι. Συμφωνείς. Κοντέρ με ντίζα. Κι όμως ρε φίλε, είναι ενοχλητικό να μην έχεις κοντέρ. Δηλαδή, άμα το σπάσεις τώρα εδώ, μόνο με GPS μπορείς. Κρίμα δεν είναι να χαλάσει το κοντεράκι το ρετρό που έχει. Όχι ρε, δεν τα αλλάζεις. Είναι ναητήλα το ρετρό μέσα. Βέβαια. Άμα παίζουν και λίγο έτσι τα χιλιόμετρα, να παίζουν λίγο Άμα έτσι. έχει και τέτοιο τρέμουλο, να μην σου πω να το κάνουμε επίτηδες να τρέμει. Με φρένο. Έτσι, στο σχέρα έτσι. Πας, τακ, τακ. Τρέμει. Ναι, παίζει. Λέγε. Ναι. Τι βάζεις εκεί μας τώρα? Βαλβόλινη. Τι έχουμε πει, άμα δεν έχει. Βάλουμε γραφιστεί. κεντρικό. Ωραία τον έφτιαξε το κεντρικό. Ωραία, πολύ ωραία είναι. Ωραίος. Καινούργη. Ποιος ξέρει τη λέξη. Ποιος ξέρει τη λέξη. Ποιος ξέρει τη λέξη, την καινούργη. Πάμε. Έλα. Μπήκε. Αυτός είσαι. Εδώ. Είσαι. Λοιπόν. Είναι τα μοντέλα, τα ρότα, είναι... Φίλε, είναι πρέζα. Είναι πρέζα. Δηλαδή δεν μπορείς να... Άμα έχεις συνηθίσει σε αυτά... Είναι εθισμός, Είναι εθισμός ρε μάλλον. Είναι μια λατρεία. Εγώ αρχίζω και τους νιώθω τώρα τους παουτζίδες. Δεν παουτζίδες, χάσει κερδίσει είναι πάοκ ρε μάλλον. Είναι μιας μορφής παόκια. Αυτοί που έχουν ρωτάρει. Πάοκ ρε. Τι πάω, ρε. ΑΕΚ. Πάοκ ρε. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. εγώ Έλα. τώρα. Ναι. Γιατί το στροφάρισμα του ρόταρι δεν είναι αλλού. Ναι, βέβαια, εντάξει είναι. Που γυρνάει σαν μηχανάκι. Είναι. Ξεχνάει να σταματήσει ρε. Μα πώς πηγαίνει έτσι. Σαν γάτα κάνει. Αυτό θα ήταν μιάου. Ναι. Αυτό ήταν αυτό είναι Honda. Το ρόταρι, φίλε, ο Ρόταρι, ήχος. ρε. Ήχος. Συνδυασμός. Τούρμπο και ρότορα δεν πιάνεται. Ναι. Αλλά γιατί λένε ρε εσείς Στέλιο. Για... ανάποδα. Ναι. Δεν αξίζει, δεν κάνει, χαλάνε, σπάνε. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Γιατί τα KTM δεν χαλάνε. Χαλάνε. Αλλά τι, επειδή είναι KTM, να βάψουμε και αυτό πορτογαλί. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Δεν έχω κατέμ. Εγώ BMW έχω. Ρε αγόρινα. Απλά η φάση είναι ότι όλα χαλάνε. Όλα χαλάνε. Και αυτός Ακριβώς. Αυτός που ήρθε εδώ τώρα τι είπε. Το πήρα, λέει, έκανε γκράου, έκανε κρού, τελικά ήθελε πολλαπλασιαστές. Μα ναι ρε, λέει, θέλει πολλαπλασιαστές. Άμα ψήφεις 10 χρόνια πάνω, Ναι, τι θες να κάνει. τι θα γίνει δηλαδή, δεν είναι Iron Man. Τι θες να κάνει. Ή το σφύρι του Θόρ. Πες μου, αν είναι το σφύρι του Θόρ. Τι θες να κάνει ρε φίλε, γιατί άμα θα πάρεις ένα συμβατικό αυτοκίνητο με βολοφόρο δεν θέλει πολλαπλασιαστή. Δεν χαλάνε, δεν σπάνε. Δεν χαλάνε όλα, λέω εγώ τώρα. Έχω αλλάξει κινητήρα Ναι, σε εγγύηση 20.000 χιλιόμετρα. ναι, Το αμάξι καινούριο. ναι. Τα ρόταρι φταίνε. Όχι, απλά η απέτηση είναι λίγο παράλογη. Δηλαδή, θέλει πολλαπλασιαστές, ναι και. Συντήρηση θέλει τα αμάξι ρε φίλε, συντήρηση θέλει. Το μόνο που δέχομαι σαν να σου πει κάποιος είναι ότι δεν υπάρχουν ανταλλακτικά, δεν βρίσκεις εύκολα και είναι ακριβά. Αυτά που υπάρχουν είναι ακριβά. Ναι. Θες για δύο πολλαπλασιαστές 600 ευρώ. Αυτό είναι λίγο παράλογο. Αυτό θα μπορούσε να είναι ένα Land Rover, ας πούμε. Εντάξει, ναι. Ένα Range Rover. Ναι. Θα μπορούσε να είναι. Δηλαδή τα Range Rover αρχίζει η καταστροφή από τα γενοφάσκια. Αλλά βλέπεις ότι είναι γεμάτο Range Rover παντού. Ειδικά το μικρό είναι παντού. Το οποίο είναι και το πιο ζημιάρικο, ας πούμε. Ναι, αυτό αξίζει. Γιατί ρε φίλε, Γιατί αξίζει. αυτό το θέλει η γυναίκα ρε Αξίζει φίλε. να μπαίνει ναι, μέσα και να λέει ότι είναι Range Rover. Αυτό το θέλει η γυναίκα. Αυτό είναι γαμό τις ζημιές εδώ πέρα. Άμα σου πει η γυναίκα πάρει διαστημόπλιο, αξίζει. Είναι της μόδας. Τα SUV. Είναι ωραία ματέλα το Range Rover, είναι ωραίο. Αλλά να όχι να λέμε ότι χαλάει το ρόταρι και δεν χαλάει κανένα άλλο. Το ίδιο να πηγαίνεις με το πλοίο, το Blue Star και το ίδιο να πηγαίνεις με φουσκωτό Όχι. Σούζα. Εντάξει. Διαφορά. Τι κόλλος είναι αυτός, Στέλιο. Τι μπουροσολίνας είναι αυτός εδώ, Στέλιο.
Τι έχει ποτέ μέσα. Αυτό μπορεί να βγει καμιά γάτα από εκεί. Να βγει κάτω από την τουρμπίνα. Ρουφά είμαστε τώρα, Ναι. Θέμα είναι να ξέρουμε τι καβαλάμε. Άμα ξέρουμε τι καβαλάμε, δεν υπάρχει. Άμα δεν ξέρουμε τι καβαλάμε, αρχίζουν τα προβλήματα. Πάντως, εγώ ξέρω ελάχιστα αυτοκίνητα που να έχουν κεντρικό άξονα από κάρμπον όπως έχει το Ροχή 8, ας πούμε. Εν τω μεταξύ, γράφει μέσα που δεν είναι χριστιανός ο Ιαπωνέζος, μου φαίνεται είναι... Βουδιστής. Γράφει ο βουδιστής μέσα ότι όταν το βγάζει θα το τυλίγει σε πετσέτα. Δεν έχω δει έναν ρε φίλε να το τυλίγει σε πετσέτα το κεντρικό, το ατρακόνημα. Κανέναν. Τους βλέπω στο πάτωμα, τους βλέπω στους πάγκους. Κλωτσιές πάρτονα. Ναι. Τώρα άμα ραγίσει εκεί που βαράει 9 χιλιάρικα, Θα φταίει ο άξονας. θα φταίει ο άξονας που μπήκε μέσα στο Φταίει ο πάτωμα. ρότορας. Ναι, που θα μπει ανάμεσα από τα πόδια σου, θα φταίει ο άξονας ρε φίλε. Ναι, ναι, και φταίει ο ρότορας πάλι. Ναι. Σπάει. Τα βλέπεις Ναι, όμως ότι ναι. παίρνει λέρα το αυτοκίνητο χωρίς λόγο. Ναι ρε φίλε. Παίρνει λέρα χωρίς λόγο. Παίρνει ο άλλος τώρα το RX8 να του κάνει αλλαγή στις 20.000 χιλιόμετρα, λάδι. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Με τι λογική. Να σου πω κάτι άλλο. Με τι λογική ρε φίλε. Παίρνει το RX8 και το πάει με 2.000 στροφές. Δεν ξέρω τι έχει πάρει. Γιατί το πήρες μανάρι με αυτό το αμάξι. Ναι. Γιατί. Αφού είναι αμάξι να στροφάει. Να καθαρίζει τα πάντα μέσα. Μετά πιάνει καρβουνίλες. Μετά ξεκινάνε οι καρβουνίλες και δεν κουνούνται τα ελαττήρια. Μετά ξεκινάει και χάνει τη συμπίεση. Και λέει, μα εμένα μου έχασα συμπίεση τόσο νωρίς. Ρε φίλε. Δηλαδή, ξεκίνα πάρε ένα Γιάρης ρε μάνα. Άμα θες Ιαπωνέζο Sony να πας στο σούπερ μάρκετ, πάρε το Γιάρη. Πάρε το Mazda 2. Πάρε ένα Toyota Starlet. Πάρε ένα Honda Civic. Πάρε ένα Honda Civic, Ναι. ναι. Βγάζει εκατομμύρια χιλιόμετρα, εκατομμύρια. Εδώ τι δουλειά έχεις με το Rotary να πας στο σούπερ μάρκετ. Δεν υπάρχει Ελάτε. δηλαδή, υπάρχει πρόβλημα στην επιλογή από την αρχή. Ελάτε. Έτσι δεν είναι, ναι, λέω κάτι ναι. άσχημο. Δεν νομίζω να μπερδευόμαστε τόσο πολύ. Παράδειγμα, έχεις κάνει γυμναστήριο. Έχεις πάει γυμναστήριο, τα έχεις δώσει όλα και γυρνάς σπίτι. Θα φας σηκωταριά ρε φίλε ποτέ. Υπάρχει περίπτωση. Ή θα πας Πιτόγυρο. εκεί στο πρωτεϊνούχο σου να γίνεις τούμπανο, να σηκώσεις αλατός αύριο, να σε δουν και τα μωρά, να σηκώσεις και Ναι. κανένα τηλέφωνο. Είναι ρε φίλε σαν Έτσι δεν είναι. κάτι γείτονες, κάτι μπαρμπάδια που έρχονται και σου έρχονται ας πούμε τώρα εμένα και μου λένε με βλέπανε εκεί με το σχέρα ασχολούμουν και αυτά. Πω λέει, αυτό λέει πρέπει να σου καίει πολύ. Τι με νοιάζει εμένα τι καίει αυτό ρε φίλε, πλάκα μου κάνεις Μαζί τώρα. το γεμίζουμε, πες Ρε του. μεγάλε, δεν με ενδιαφέρει που καίει. Να πηγαίνει με νοιάζει. Άστο να κάψει, υγεία είναι. Ακριβώς. Τι μου λες τώρα. Η πρώτη παρατήρηση. Πω, ναι, σου Να καίει λέει. πολύ. Πω, σε Να συμφέρει, καίει πολύ, ναι. σε συμφέρει λέει να το κυκλοφορείς. Αυτό λέει πρέπει να καίει πολύ. Να καίει πολύ, να καίει. Πλάκα μου κάνεις ρε μεγάλε. Έχω βάλει κάτι μπέκε πάνω που Πρέπει να καίει πολύ. με αυτά σβήνουν φωτιές οι πυροσβέστες ρε. Δηλαδή πλάκα μου κάνεις τώρα. Πρέπει να καίει ρε φίλε, εννοείται. Μα δεν το πήρα, δεν με νοιάζει άμα καίει. Δεν με νοιάζει άμα καίει. Εγώ πάω, βάζω 50-60 ευρώ βενζίνη να πάω να κάνω μια ώρα βόλτα και να γυρίσω στο σπίτι μου, να την κάψω όλη. Τι μου λες τώρα, άμα δεν ήθελα να καίει θα έπαιρνα το λεωφορείο. Ρε μεγάλη, δεν έχει μια στάση εδώ. Πήγα στο λεωφορείο, 20 λεπτά, 40 λεπτά το εισιτήριο και θα το έπαιρνα. Ναι, μα η φάση είναι όμως ότι δεν το γεμίζουμε και μαζί για να σε νοιάζει πόσο καίει. Θες ρε φίλε να βάλεις 50 ευρώ και να πας μια βόλτα να το ευχαριστηθείς. Δεν μπορεί να σε καταλάβει. Μα δεν είχε και σκοπό να σε καταλάβει. Αυτό σου λέει τώρα πω από τι καίει τώρα, τι καίει αυτό το αμάξι. Έτσι και το Rotary φίλε. Το παίρνει ο άλλος και γι' αυτό το λέω είναι παρεξηγημένα. Γιατί τα παίρνουν άνθρωποι που δεν ξέρουν τι έχουν πάρει. Λέει καίει. Ναι ρε μαλάκα καίει, λογικό είναι. Λέει Άμα καίει. δεν είναι και δεν θα πήγαινε κιόλας. Ναι. Δηλαδή, να σου πω κάτι, γύρισες ποτέ σε κανέναν Αμερικάνο, σε κάνα Helicat, σε κάνα τέτοιο, να πεις ότι καίει πολύ το Helicat, ενώ το απλό το V8 είναι εντάξει. Δηλαδή, γι' αυτό γράφει πάνω Helicat, γιατί δεν είναι απλό ρε. Γιατί ρε. Πάει για κάποιο φίλε, λόγο έτσι. Το V8 δικαίει. Όλα αυτά και Άσε, είναι ρε βέβαια. φίλε. Είναι, Δεν μιλάμε τώρα για το V8. γράψε. έχει ο Αμερικάνος 7.000 κυβικά, 5.000 κυβικά, Ναι. 8.000 κυβικά. Δεν το σκοπός του δεν είναι να κάνει οικονομία, σκοπός του είναι να καβαλάει τα αμάξι και να το Να κάνει ευχαριστεί. αυτό που θέλει. Να κάνει αυτό που θέλει, να το Μπράβο. ευχαριστιέται. Ακριβώς. Γνώμονας δεν είναι να κάνεις οικονομία. Γνώμονας είναι ρε φίλε όταν θα πατάς μίζα ή όταν θα κατεβαίνεις και θα βλέπεις το αμάξι σου κάτω από το σπίτι σου ή στον καράζ σου ή οτιδήποτε έχει ο καθένας. Να το βλέπεις και να λες πω φίλε θα μπω μέσα και θα το οδηγήσω τώρα. Δηλαδή να το ευχαριστιέσαι. Και να μην κατεβαίνεις κάτω και να του ρίχνεις κλωτσιά. Έχει ξεκινήσει η παρεξήγηση
από λάθος άτομα. Και έχει ξεκινήσει η παρεξήγηση από λάθος άτομα και μετά συνεχίστηκε πηγαίνοντας στα άτομα που δεν φταίνουν. Δεν τα θέλετε εσείς, τα θέλουμε εμείς ρε φίλε, φέρτε τα. Εντάξει, Πετάχτε τα, τα πάρουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να έχουν έναν-δύο μαζί. Είναι μερικοί που τα έχουν εκτιμήσει πραγματικά. Εντάξει, η αλήθεια αυτή είναι. Είναι μερικοί που είναι οπαδοί. Οπαδοί, όπως είπες, παουτζίδες. Είναι οπαδοί. Είναι οπαδοί. Τα έχουν εκτιμήσει, τα αγαπάνε, έχουν βρει το νόημά τους και τα έχουν αγαπήσει. Αυτός. Λοιπόν, και εκεί αρχίζει τώρα το παραμύθι. Τι άλλο να πάρεις για να είναι αξιόπιστο και να είναι σπορ, Τι να πάρεις για να είναι αξιόπιστο και να είναι σπορ. Ναι, για πες ένα Δεν υπάρχει. αξιόπιστο σπορ μοντέλο. Πες Πες μας, ένα αξιόπιστο σπορ αυτοκίνητο. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Τι θα, μου πει, θα μας πούνε Εύω τώρα, ξέρω. Τι Το σημαίνει, καταλάβεις. περίμενε, γιατί να πάμε και τώρα και σε πιο ψηλά μοντέλα. Ναι. Να πάμε σε κάνα έντσο, να πάμε σε κάνα τέτοιο. Που κάθε τρεις αλλαγές λαδιών, κάθε τρεις αλλαγές ελαστικών αλλάζει ζάντα. Εντάξει. Τρεις αλλαγές ελαστικών αλλάζει ζάντα το ανθρακόνημα. Δηλαδή, είναι. πας για αλλαγή λαδιών 10-200. 10-200. Και λέει ο άλλος τώρα. Έκανα αλλαγή λαδιών. Εκεί που είναι πάνω στο κατοστάμετρο, στο κατοστάποδο το σκαφάκι. Και λέει με τους φίλους του. Έκανα αλλαγή λαδιών, λέει 10-200. 10.200 ευρώ έδωσε για αλλαγή λαδιών. Και εδώ μου λες τώρα ότι δεν αξίζει. Ο καθένας ό,τι γουστάρει αξίζει, φίλε. Πώς φαίνεται εμάς τώρα εδώ με την εξάτμιση τοποθετημένη. Ας τώρα να σου πω κάτι. Και δεν πήγαμε λάθος κιόλας, να μεγάλος. Τελειώσαμε όπως βλέπετε. Βάλαμε και την εξάτμιση. Μπόσαμε και το σασμάν. Μπήκαν όλα στη θέση τους. Οπότε Πιστεύω πάμε. ότι είναι πιο καλά σφιγμένο και από ό,τι το αγόρασες. Ναι, ναι, ναι. Μα λέγα δεν κουνάει τίποτα ρε φίλε, κοίτα εδώ. Και θα έχει και καινούριος έτσι μπλέκτη. Λέγε ρε μα. Τίποτα, να πάμε από πάνω τώρα να κουμπώσουμε το λευγέ. Ναι και πύργο. Πύργο, λοιπόν. Και μίζα. Να μιζάρουμε να δούμε τι θα γίνει. Και ελάτε να φτιάξουμε το δικό σας. Θα τοποθετήσουμε τώρα και το λευγέ και θα βάλουμε μπροστά να δούμε τι κάναμε. Λοιπόν, τελειώσαμε, βάλαμε τα μάξι μπροστά. Πήγε και ο λευγές. Είμαστε έτοιμοι να πάμε μια δοκιμή. Επόμενο πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε είναι αυτό το πρόβλημα με το ρελαντί που βλέπετε που κάνει εδώ πέρα. Όποιος γνωρίζει κάτι και θέλει να βοηθήσει, ας γράψει κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε. Έρχεται συνέχεια στο επόμενο. Γεια σας.